κάτσε λίγο να ζεστάνω τα χεράκια μου. Τώρα σήμερα το έφτιαξα αυτό το τζάκι. Κοιτάξτε, παιδιά, το έφτιαξα από χαρτόνι. Σας αρέσει? Είναι όμως κανονικό τζάκι. Καπνίζει λίγο, αλλά είναι τέλειο. Είναι τώρα, πρέπει να φτιάξουμε τα γλυκά. Είναι πολύ. Κάτσε να βάλω ένα ξύλο, περίμενε. Αχ, ωραία ζεστούλα. Δίπλα στο δέντρο θα αλπορεί. Τώρα ντε, περίμενε. Μισό λεπτάκι. Παιδιά, ψηφίστε like, πατήστε αν σας αρέσει το τζάκι μας. Τώρα έρχομαι. Τι θέλεις πια, ορίστε. Πρέπει να φτιάξουμε γλυκά. Ακούστε, παιδιά. Σήμερα θα φτιάξουμε μελομακάρονα. Ναι. Μια πανέμορφη σοκολατόπιτα. Ναι, και μπισκότα σε σχήμα καρδούλας ρομαντικά. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η κουζίνα μας. Πώς σας φαίνεται, σας αρέσει? Είναι our generation κουζίνα. Έπαθες? Έπαθες. Λοιπόν, έχουμε αλεύρι, έχουμε ζάχαρη, έχουμε μπολ, έχουμε αυτό το καινούριο σούπερ τέλειο μίξερ. Ναι, έχουμε αυτό εδώ για τα πιάτα και για τα χέρια. Γάντι, πορτοκάλι, ξύσμα. Έχουμε διάφορα, έχουμε πλάστri για τις πίτες και για όλα αυτά που θέλουμε να φτιάξουμε. Μέσα το ψυγείο μας είναι γεμάτο πράγματα και ο φούρνος είναι έτοιμος, τον έχουμε προθερμάνει για τα υλικά και για όλα αυτά που θα φτιάξουμε. Λοιπόν, είσαστε έτοιμες? Ελάτε μαζί μας, παιδιά. Πες μας λοιπόν, Ρούμπι, τι θα χρειαστούμε για τα μελομακάρονα? Λοιπόν, παιδιά, για τα μελομακάρονα θα χρειαστούμε αλεύρι, ζάχαρη, ξύσμα πορτοκαλιού, λίγο νεράκι για το σιρόπι. Είναι κανέλα και γαρίφαλο. Το θέλω το μελομακάρονα. Και χρειαζόμαστε και ένα μπολάκι να τα βάλουμε όλα μαζί και να φτιάξουμε το σιρόπι. Και καρύδια, παιδιά, μην ξεχάσετε τα καρύδια. Λοιπόν, και τώρα θα ανακατέψουμε όλα μαζί. Τη δοσολογία θα σας τη γράψουμε παρακάτω στο link, εντάξει? Ρίχνουμε πρώτα 500 γραμμάρια αλεύρι. Ρίξε. Εγώ ζυγίζω τώρα, μετράω, ρίξε. Stop. Ωραία. Μετά ρίχνουμε λίγο κανέλα και γαρίφαλο. Ρίξε κι άλλο ακόμα λίγο. Ρίχνουμε ξύσμα πορτοκαλιού. Ρίχνουμε 200 γραμμάρια νερό. Ωραία, ρίξε όλο, μπράβο. Και τα βάζουμε σε ένα καλό πολυμίξερ για να ανακατευτούν. Περιμένουμε τώρα. Και με το χέρι μπορείτε, κορίτσια, αν δεν έχετε τέτοιο μίξερ, να ξέρετε. Ή και με αυτό εδώ το εργαλείο. Κοιτάξτε. Αυτό εδώ. Το σύρμα. Ναι. Έτοιμο νομίζω τώρα, ώρα για το σιρόπι. Σε ένα μεγάλο μπολ τώρα βάζουμε ίση ποσότητα νερού και ζάχαρης και περιμένουμε να βράσει. Και να δέσει φυσικά το σιρόπι. Πρέπει να γίνει, όχι έτσι νερουλόπιτα, βλέπετε, λίγο πιο ρηχτό. Το άναψες? Ωραία. Και περιμένουμε. Έτοιμο νομίζω. Έτοιμο, κορίτσια, το μείγμα μας είναι αυτό εδώ. Το βλέπετε, έχει γίνει σφιχτό και ωραία δεμένο. Και τώρα παίρνουμε και πλάθουμε μελομακάρονα περίπου γύρω στα 23 με 25 γραμμάρια το ένα και τα βάζουμε μέσα στο ταψί μας. Τώρα θα δείτε πώς τα κάναμε εμείς. Αυτό είναι, είδατε? Για δείτε τα. Μπορεί να τα κάναμε λίγο μεγάλα, δεν είμαι σίγουρη, γιατί φουσκώνουν αυτά. Έχουν μέσα και το αλεύρι που φουσκώνει, αλλά πιστεύω θα γίνουν καλά. Τι λες κι εσύ? Ναι, καλά, θα γίνουν, εντάξει. Λοιπόν, πάμε να τα βάλουμε στο φούρνο. Για πάμε. Ανοίξαμε το φούρνο και τον προθερμάναμε στους 180 βαθμούς. Και τώρα θα τα βάλουμε μέσα, παιδιά. Πάμε. Μέσα εκεί. Ωραία. Κλείσε λίγο το φούρνο, μη στεναχωριέσαι. Έλα, πάμε. Έλα. Οπ. Έτοιμο. Πάτα και το κουμπί να ξεκινήσει όμως. Τέλεια. Κορίτσια, δεν θέλει πολλή ώρα. Περιμένετε λίγο, γιατί έχω φύγει από το πλάνο. Ήρθα. Πόση ώρα θέλει? Θέλει νομίζω 30 λεπτά. Και είναι έτοιμα, να ξέρετε. Μετά βάζουμε σιρούπι και είμαστε... θα φάμε καλά σήμερα. Πάμε για την επόμενη συνταγή. Μια παρατήρηση. Ναι. Το σιρόπι πρέπει να μην είναι κρύο και μετά τα μελομακάρονα να πούνε μέσα. Για να πάθουν ένα σοκ. Έχετε δίκιο. Τα μελομακάρονα. Ναι, πόσο δίκιο έχεις. Κορίτσια, τι ξέχασα να σας πω. Θα λασπώνανε. Όντως δίκιο έχει.
μελομακάρονα ζεστά, σιρόπι κρύο. Το σιρόπι το βγάζουμε έξω. Έτσι, στο μπαλκόνι και στο ψυγείο που έχετε χώρο. Εμείς το βάλαμε εδώ στο ψυγείο μας. Κοιτάξτε πού. Εδώ μέσα. Τώρα σε λίγο θα το βγάλουμε. Πάμε για την επόμενη συνταγή και τα λέμε σε λίγο. Εδώ πλάθουμε ζύμη. Έχουμε φτιάξει μια πολύ ωραία ζύμη, όπως βλέπετε, γλυκιά ζύμη. Και τώρα θα πατήσουμε πάνω με τη σκουπάτη για να βγουν καρδούλες στα μπισκότα. Μισό λεπτάκι. Αυτή είναι η κουπάτη, σχήμα καρδούλας. Πατάμε και βγάζουμε. Πατάμε και βγάζουμε. Για να δοκιμάσουμε ένα μπισκότο να δούμε πώς βγαίνει. Τέλειο. Τέλειο είναι. Συνεχίζουμε με τα επόμενα και θα τα βάλουμε και αυτά στο φούρνο. Με ένα Κορνέ λέγεται αυτό. ένα κορνέ βάζουμε γλάσια στο μπισκότα. Δεν ακούγεται. Τέλος πάντων. Δεν πειράζει. Παιδιά, και ενώ η Ρούμπι πίσω ακριβώς ετοιμάζει τα υπέροχα μπισκότα, εγώ στο τσάκα έφτιαξα μια υπέροχη σοκολατόπιτα. Τι, πώς την έφτιαξα? Είναι η σοκολατόπιτα της τεμπέλας. Παίρνεις σοκολάτα, παίρνεις και πίτα και έτοιμη, γίνεται μια σοκολατόπιτα. Έτοιμο, την έβαλα εδώ μες στο ψυγείο γιατί μόνο πρέπει να κρυώσει, τίποτα άλλο. Και τώρα θα φτιάξουμε και μια ακόμα φουρνιά μπισκότα. Ναι, μία ακόμα φουρνιά μπισκότα, γιατί δεν θα θέλουμε όλα να είναι η ίδια γεύση. Η επόμενη γεύση θέλει να έχει γάλα, αυγά και το βούτυρο. το βούτυρο. Λοιπόν, ζυγίζουμε και τώρα μετράμε και τώρα θα δείτε πώς θα φτιάξουμε τα επόμενα μπισκότα. Αυτό είναι το βούτυρο. Πόσο κόβουμε? Μία φυτούλα. Κόψε. Όχι πολύ. Κόψε. Τέλειο. Ωραία. Πόσα αυγά θα χρειαστούμε? Θα χρειαστούμε τα 4 από τα 6. Έλα, Εκτός να έχει τα 12. Έλα τώρα τα σπάσουμε. Ένα αυγό. Χωρίς το τσόφλι, κορίτσι, έτσι. Δύο αυγά. 3 αυγά. 4 αυγά. Και τώρα Ανακατεύουμε. Συμφορά μου, το γάλα ξεχάσαμε. Έλα και γάλα και γάλα. Και πάλι ανακατεύουμε. Η δεύτερη φουρνιά μπισκότων είναι έτοιμη. Μπορούμε και αυτά να τα βάλουμε στο φούρνο. Παιδιά, όσο περιμένουμε να ετοιμαστούν, ας κάνουμε την κλήρωση για το δώρο μας. Κοιτάξτε. Είναι κουτάλια που μετράμε τις δόσεις από τη ζάχαρη, από το αλεύρι. Κουτάλια δοσομετρητή. Λοιπόν, όποιος κάνει λοιπόν like θα κερδίσει αυτά εδώ τα κουτάλια. Κάντε like και δεν θα χάσετε. Και επειδή εγώ δεν είμαι ευχαριστημένη μόνο με αυτό το δώρο, κορίτσια, χαρίζουμε και την σπάτουλα, τη Μαρίς μάλλον, τον Our Generation, αλλά και αυτήν εδώ τη σπάτουλα για να βγάζετε τις σοκολατόπιτες και τα γλυκά σας χωρίς να κολλάνε. Από μένα και την φίλη μου τη Ρούμπι, καλά Χριστούγεννα. Έλα Ρούμπι, έλα μπες στο πλάνο κι εσύ. Καλά Χριστούγεννα, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσαν όλα όσα φτιάξαμε και αν σας άρεσαν να ανεβάσουμε κι άλλο βίντεο. Καλά Χριστούγεννα από εμάς, από την κουζίνα μας, τα μελομακάρονά μας, τα γλυκά μας, το τεντράκι μας και το ζεστό μας τζάκι.